Εδώ είχε ολοκάθαρο οπτικό πεδίο η Ντεμπορ Μπιάνκι. Είδε την παράβαση στο σπρώξιμο του Μπέρλι πάνω στον Μπεράλτη. Και ο Άρτσιμπαλ απέναντι. Απέναντι από τον Μπεράλτη σε αυτή την μονομαχία. Μπεράλτη λίγα μέτρα φόρα. Στα δίχτυα το γκολ για το Σαν Μαρίνο από τον Μπεράλτη. James έτοιμος για να εκτελέσει το κόρνερ με πολύ φάλτσο στο πρώτο δοκάρι. Η μπάλα δεν απομακρύνεται. Σάμερσολ, το σουτ που έγινε γκολ 1-1 από τον Τσέρελ. Στην πρώτη κατηγορία του γυναικείου πρωταθλήματος της Ιταλίας. Κόρνερ για την φιλοξενούμενη ομάδα, η ευκαιρία 2-1. Πετυχαίνει δεύτερο γκολ το Σεντ Κίτσεν Νέβις. Ρόμπερτς τώρα έστειλε την μπάλα για τον Στέρλινγκ. Πολύ ωραία η κίνηση του Σάμερσελ. Προσπάθησε να βρει τον Παναγιώτου. Παίρνει μπάλα στην περιοχή. Ο Παναγιώτου το σουτ. 3-1. Φοβερό γκολ από τον Χάρη Παναγιώτου.